Κοντά μας λοιπόν δύο άντρες. Δύο γοητευτικοί θα έλεγα άντρες. Έβαλε και σένα μέσα. Που θα ξετυλίξουν απόψε το κουβάρι της εντυπωσιακής ομολογουμένος αυτής της ιστορίας. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή μας. Καλώς σας βρήκαμε, κυρία... Κυρία... Χατζηβασιλείου. Χατζηβασιλείου. Με συγχωρείτε, αλλά με τα ονόματα έχω ένα προβληματάκι. Δεν μπορώ να συγκρατήσω κανένα όνομα. Καλά, δεν πειράζει. Το λέω μην παρεξηγηθώ, δεν θέλω, δεν μου είναι αρεστό. Αναζητάτε λοιπόν τον Βασίλη Παλαιοκώστα, πρώην κρατούμενο των φυλακών Κορυδαλού, τον οποίο έχετε να δείτε από τις 22 Φεβρουαρίου. Ναι. Εκείνο το θλιβερό. Το δραματικό θα έλεγα μεσημέρι, όπου πραγματοποίησε και την περιβόητη απόδραση με ελικόπτερο. Και μάλιστα για δεύτερη φορά, έτσι δεν είναι? Έτσι, ακριβώς. Αλήθεια, τι ακριβώς έγινε τότε, θέλετε να μας πείτε? Ναι, ακούστε κυρία... Χατζηβασιλείου. Ναι. Εμείς εκείνο το μεσημέρι ήμασταν στο κηλικείο των φυλακών και βλέπαμε τα αποτελέσματα από ένα προπό που είχαμε παίξει. Μάλιστα τα είχαμε πάρει στο κρανιό γιατί είχαμε χάσει το... Φρασίβουλο. Κάποια στιγμή ακούμε να φωνάζουν «Το σκάσε ο... Παλαιοκώστας! Το σκάσε ο... Παλαιοκώστας! Αμέσως βγήκαμε στο προαύλιο και το μόνο που προλάβαμε να δούμε ήταν το ελικόπτερο να φεύγει. Καλά, και δεν μπορέσατε να το πιάσετε? Μιλάτε σοβαρά. Παλαιοκώστα. Τα πιάναμε. Μη λέμε χαζά τώρα. Με μια ευκολία δεν μπορέσατε να το πιάσετε. Δεν μου λέτε, πόσοι κρατούμενοι ζουν αυτή την περίοδο στη φυλακή? Εξαρτάται. Σήμερα 200, αύριο 100. Δεν υπάρχει συγκεκριμένος αριθμός. Παίζεται. Ανάλογα τα κέφια που έχουν οι κρατούμενοι. Γενικά κόσμος μπαίνει, κόσμος βγαίνει. Άλλοι το σκάνε από μόνοι τους, άλλοι τα σκάνε και τους αφήνουν κατά λάθος. Καταλαβαίνετε. Μάλιστα. Ας γυρίσουμε όμως τον άνθρωπο που αναζητάμε απόψε. Oh, yes. Τον Βασίλη Παλαιοκώστα. Yes, Bill Old Costas. Με συγχωρείτε, αλλά αυτή την περίοδο κάνω αγγλικά και τα εξασκίζω τώρα. Δεν πειράζει. Καθόλου. Never mind. Okay, thank you. Τον οποίο και παραλίγο να πιάνατε, έτσι δεν είναι? Yes, παραλίτλε. To the chuck, to the chuck. Oh, αυτό και στα αγγλικά έτσι είναι. Oh. Μιλάω για το βράδυ της 13ης Απριλίου στο Αλεποχώρι. Yes, to the Fox Village.